Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο των Economics Bros. Καλησπέρα σε όλους για μια ακόμη φορά. Όλοι μιλάμε για το ευρώ, το νόμισμα που υποτίθεται ότι θα ένωνε την ήπειρό μας. Τι θα γινόταν όμως αν σας λέγαμε ότι υπάρχει ένα κρυφό λογιστικό σύστημα, αόρατο στους περισσότερους, που αποκαλύπτει μια εντελώς διαφορετική σκοτεινή πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που δείχνει ότι το ευρώ, αντί να ενώνει, ίσως και να διαλύει την Ευρώπη. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για αυτό ακριβώς το σύστημα που περιγράφεις. Το όνομα φυσικά είναι το Target 2. Έχει λοιπόν ονοματεπώνυμο το σύστημα που θα αναλύσουμε. Δεν είναι απλώς ένας τεχνικός όρος. Είναι το οδυνηρό σύμπτωμα της αποτυχίας ενός μεγάλου νομισματικού συστήματος σε γενικότερο πλαίσιο. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί είναι η απόδειξη της τραγωδίας του ευρώ που αναλύσαμε με βάση το σύγγραμμα του Φίλιπ Μπάγκους για την αποτυχία του ευρώ. Και η ιστορία είναι πως η κεντρική νομισματική διαχείριση οδηγεί μαθηματικά, όπως μας είπαν οι μεγάλοι κλασικοί οικονομολόγοι, σε ανισορροπίες, στρεβλώσεις και τελικά σε σιωπηλές διασώσεις, τα bailouts που θα πούμε σε λίγο. Ωραία, νομίζω ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε αφού κάναμε ένα σύντομο introduction. Να πούμε λοιπόν τα λίγο πιο βασικά για το θέμα, γιατί είμαι σίγουρος ότι το 99% των θεατών μας ακούει αυτόν τον όρο για πρώτη φορά. Τι είναι λοιπόν το Target 2? Όντως πρέπει να το αναλύσουμε και θα πω το εξής. Το Target 2 είναι το σύστημα διακανονισμού που έχει στην ουσία θεσπίσει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Οι διακανονισμοί αυτοί ορίζουν τις πληρωμές σε πραγματικό χρόνο για ολόκληρη την Ευρωζώνη. Με απλά λόγια λοιπόν τι κάνει? Είναι σαν σκεφτείτε ένα υδραυλικό σύστημα του ευρώ. Ένας Έλληνας για παράδειγμα εισαγωγέας που αγοράζει μηχανήματα αξίας ας πούμε 1 εκατομμύριο ευρώ από μια γερμανική εταιρεία. Τι θα συμβεί? Η ελληνική τράπεζα του εισαγωγέα θα στείλει τα χρήματα στη γερμανική τράπεζα της εταιρείας. Αυτή η μεταφορά δεν γίνεται με βαλίτσες και κυριολεκτικά χρήματα. Γίνεται ηλεκτρονικά μέσω του Target 2. Η Τράπεζα της Ελλάδας θα έρθει, θα καταγράψει σαν οφειλή το liability, η υποχρέωση που λέμε, το 1 εκατομμύριο προς το ευρωσύστημα και η Bundesbank, η Ομοσπονδιακή Τράπεζα της Γερμανίας, θα καταγράψει και αυτή μια απέτηση από την πλευρά της του 1 εκατομμυρίου στο ευρωσύστημα. Άρα για να καταλάβουμε λίγο περισσότερο με απλά λόγια, είναι στην ουσία ένα σύστημα που καταγράφει τα IOUs, τα χρωστούμενα μεταξύ των εθνικών κεντρικών τραπεζών δηλαδή. Ναι, ακριβώς αυτό. Σε ένα υγιές, ισορροπημένο σύστημα όμως, με υγιές χρήμα που έχουμε αναλύσει στα βίντεο μας πολλές φορές, όπως ήταν ο κανόνας του χρυσού, ή εγώ θα έλεγα ο χρυσός αυτός καθεαυτό, τέτοιες ανισορροπίες δεν θα μπορούσαν να διαρκέσουν και μάλιστα σε τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Θα έπρεπε να καλυφθούν με πραγματικά περιουσιακά στοιχεία. Για παράδειγμα, με εκροή χρυσού από τη χώρα με το έλλειμμα προς τη χώρα με το πλεόνασμα. Αυτό θα μείωνε την προσφορά χρήματος, εκεί, δηλαδή στη χώρα από την οποία φεύγει, θα έριχνε τις τιμές και τελικά θα διόρθωνε την ανισορροπία. Στο σύστημα του ευρώ όμως δεν υπάρχει τέτοιος μηχανισμός. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δείξουμε ένα διάγραμμα που μας έστειλε ένας φίλος του καναλιού. Στο διάγραμμα αυτό λοιπόν θα δούμε την κατάσταση σε μια δεδομένη στιγμή. Οι αριθμοί σίγουρα είναι παρανοϊκοί, καθώς αν δούμε, η Γερμανία έχει απαιτήσεις που ξεπερνούν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ, το Λουξεμβούργο επίσης τεράστιο πλεόνασμα και στην άλλη πλευρά, στο κόκκινο, βλέπουμε την Ιταλία και την Ισπανία με ελλείμματα εκατοντάδων δισεκατομμυρίων η καθεμία. Βλέπουμε επίσης την Ελλάδα, την Πορτογαλία, ακόμα και την ίδια την ΕΚΟΥΤΟΥ να έχουν αρνητικά υπόλοιπα. Αυτό λοιπόν δεν μοιάζει με μια ένωση ίσων, αλλά μοιάζει περισσότερο με σπασμένο αγωγό. Ακριβώς. Αλλά ξέρεις τι, αυτό είναι μια στιγμιαία φωτογραφία. Εγώ θα έλεγα να πάμε να δούμε το ακόλουθο διάγραμμα και την ιστορικότητα στο βάθος του χρόνου. Δες για παράδειγμα εδώ σε αυτό το διάγραμμα την πορτοκαλί γραμμή της Γερμανίας. Πριν το 2008 ήταν σχετικά ήρεμα. Τι εννοώ ήρεμα? Οι απαιτήσεις ήταν σταθερές. Από την κρίση του 8 και ειδικά με την κρίση χρέους του 10 και 12, η απέτησή της εκτοξεύεται στα ύψη. Δες τώρα την πράσινη γραμμή της Ιταλίας ή την κίτρινη της Ισπανίας. Αυτές πέφτουν στον κρεμό, βυθίζονται. Δεν είναι τυχαίο όμως αυτό. Εγώ θα έλεγα μάλιστα είναι η οπτική καταγραφή μιας τεράστιας και συνεχούς φυγής κεφαλαίων από συγκεκριμένες χώρες προς άλλες συγκεκριμένες χώρες. Οκ. Πώς όμως η πολιτική της ΕΚΟΥΤΟΥ προκάλεσε αυτή την τεράστια φυγή κεφαλαίων? Ναι, αυτό είναι πολύ καλό ερώτημα. Εγώ θα έλεγα ότι εδώ είναι που η κλασική θεωρία του οικονομικού κύκλου που έχουμε αναλύσει σε προηγούμενο επεισόδιο και που συμβουλεύω σε όλους να πάνε να το δουν αν δεν το έχουν κάνει ήδη, γιατί μας δίνει την απάντηση σε αυτό το ερώτημα. Η ΕΚΟΥΤΟΥ από όταν ιδρύθηκε έθεσε ένα ενιαίο επιτόκιο για όλες τις χώρες, οριζόντια. Αυτό το επιτόκιο όμως
Μπορεί να ήταν κατάλληλο σαν επίπεδο για τη Γερμανία, ήταν όμως τεχνητά χαμηλό για χώρες της περιφέρειας, όπως η Ελλάδα, η Ισπανία ή η Ιρλανδία. Έτσι, φθηνό χρήμα διοχετεύτηκε σε αυτές τις χώρες, αλλά επειδή δεν βασιζόταν σε πραγματικές αποταμιεύσεις, δηλαδή σε δυνάμεις των χωρών, τροφοδότησε μια γιγαντιαία επιστοτική επέκταση σε όλες τις νότιες χώρες και στην Ιρλανδία, που αργότερα φυσικά μπήκε σε μνημόνιο. Και δηλαδή αυτά μπορούμε να τα δούμε και στα διαγράμματα της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας? Ναι, φυσικά και μπορούμε. Για παράδειγμα, δες αυτό το διάγραμμα τώρα. Αυτό μας δείχνει τις ποσοστιαίες αλλαγές, δηλαδή το ρυθμό μεταβολής της παροχής ρευστότητας από την γυναίκα κουτού σε όλη την Ένωση. Κοίτα τις απότομες αυξήσεις που γίνεται στην περίοδο 2002 και 2007. Αυτό ήταν το φθηνό χρήμα που τροφοδότησε τις λανθασμένες επενδύσεις, αλλά όχι μόνο εκείνη την περίοδο. Συνολικά από την αρχή, ακόμα και πριν την εισαγωγή του ευρώ, όταν είχαμε τον ενιαίο μηχανισμό υπολογισμού, το καλάθι, στην ουσία δημιούργησε τις φούσκες των ακινήτων στην Ισπανία και την Ιρλανδία, τη φούσκα δημόσιας και ιδιωτικής κατανάλωσης στην Ελλάδα. Όταν η κρίση του 8 χτύπησε και η φούσκα αυτή τελικά έσκασε, το bust που λέγαμε, γιατί σημειωτέων, οι φούσκες δεν είναι τίποτα άλλο παρά μόνο αυτό το τεχνητό, αν θέλετε, η τεχνητή συσπήρωση ή συρρίκνωση του ΑΕΠ. Τότε λοιπόν συνέβη το αντίθετο. Τα κεφάλαια άρχισαν να φεύγουν πανικόβλητα από την περιφέρεια, εκεί που είχαν επενδυθεί λόγω τεχνητής ρευστότητας, όπως είπαμε, και να επιστρέφουν πού? Στην ασφάλεια που είχαν στις χώρες του πυρήνα, στη Γερμανία, που όντως μπορούσαν να υποστηρίξουν αυτές τις επενδύσεις. Το target του όμως απλώς κατέγραψε αυτή την έξοδο, έτσι δεν είναι? Ναι, εγώ όχι απλά θα έλεγα την κατέγραψε, αλλά μάλιστα την επέτρεψε και τη διευκόλυνε αυτή την τάση φυγής των κεφαλαίων. Γιατί σε ένα κανονικό σύστημα αυτή η φυγή κεφαλαίων θα οδηγούσε σε άμεση κατάρρευση των τραπεζών της περιφέρειας. Αλλά το target του επέτρεψε στις εθνικές κεντρικές τράπεζες του Νότου, όπως π.χ. η δικιά μας εδώ στην Ελλάδα ή η Τράπεζα της Ιταλίας, να δημιουργήσουν ρευστότητα εκ του μηδενός για να καλύψουν τα ευρώ που έφευγαν. Και έτσι κατάγραψαν τελικά μια ηλεκτρονική οφειλή προς το σύστημα, τίποτε άλλο. Το έλλειμμα στο target του είναι στην ουσία το αποτύπωμα ενός συνεχούς σιωπηλού bailout, δηλαδή μιας διάσωσης που γίνεται σε όλο το σύστημα. Και φυσικά το κρατάει τεχνητά ζωντανό το όλο οικοδόμημα αυτό. Άρα ας πάρουμε λίγο πάλι το παράδειγμα με τον Γερμανό και τον Ιταλό. Δηλαδή τώρα στην ουσία μας λέει ότι ο Γερμανός αποταμιευτής, χωρίς να το ξέρει, εγγυάται τις οφειλές που δημιουργούνται από τη φυγή κεφαλαίων από την Ιταλία, σωστά? Μα ακριβώς αυτό συμβαίνει όμως. Είτε το θέλουμε είτε όχι, αυτό ακριβώς γίνεται. Είναι μια μαζική, θα έλεγα εγώ, παραβίαση των δικαιωμάτων ιδιοκτησίας στην τελική, και μάλιστα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ο πλούτος και η αποταμίευση των παραγωγικών χωρών του πυρήνα, θα έλεγα, χρησιμοποιούνται σιωπηρά σαν εγγύηση για να στηριχθούν οι μη βιώσιμες οικονομικές δομές της περιφέρειας, οι οποίες διωγγώθηκαν από την προηγηθήσα πληθωριστική πολιτική που η ίδια η Κουτού είχε και συνεχίζει να εκπονεί. Είναι μια γιγαντιαία, μια κολοσσιά αναδιανομή πλούτου και ρίσκου, μια από τις μεγαλύτερες στην ανθρώπινη ιστορία, εγώ θα έλεγα. Και μάλιστα αυτό γίνεται και από τους συνετούς στους ασυνετείς, αλλά γίνεται μάλιστα επιβεβλημένη, θα έλεγα εγώ, από ένα κρατικό, γραφειοκρατικό σύστημα. Κεντρικού σχεδιασμού, θα έλεγα μάλιστα. Επομένως, το διάγραμμα του target 2 δεν είναι απλώς ένας τεχνικός δείκτης. Είναι ουσιαστικά ο πυρετός που δείχνει ότι το σύστημα του ευρώ είναι βαριά άρρωστο. Φυσικά. Εγώ μάλιστα θα έλεγα ότι είναι η αδιάψευστη απόδειξη ότι μια ενιαία νομισματική πολιτική για διαφορετικές οικονομίες, χωρίς μηχανισμούς της αγοράς και χωρίς μια πραγματική πολιτική ένωση, είναι εγγενώς ασταθής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι, για παράδειγμα, αν είχες ένα μηχανισμό της αγοράς, θα είχες ευέλικτες συναλλαγματικές ισοτιμίες και φυσικά θα είχες, αν θέλεις, μια ισόρροπη μεταβολή ή μεταφορά πόρων από τη μία πλευρά στην άλλη, χωρίς να γίνεται καταναγκαστικά και κεντρικά σχεδιασμένη. Το target του επιτρέπει τη διαιώνιση των ισορροπιών. Δημιουργεί τεράστιο ηθικό κίνδυνο. Οι χώρες, για παράδειγμα, μπορούν να συνεχίσουν να είναι ανεύθυνες, αφού το σύστημα τις καλύπτει και καλύπτει και τις συνέπειες που έχουν οι πράξεις τους, και εμποδίζει τις αναγκαίες διορθώσεις της αγοράς. Είναι τελικά ένα μνημείο αποτυχίας του κεντρικού νομισματικού σχεδιασμού. Άρα, η μόνη πραγματική λύση ποια θα ήτανε? Αυτή που η κλασική σκοπιά θα μας έλεγε. Ποια? Η επιστροφή στις αρχές του υγιούς χρήματος, που συνέχεια τονίζουμε στα βίντεό μας. Αν αυτό ήταν δυνατό, τότε η ισορροπία θα ήταν εγγενής στο σύστημα. Και φυσικά αυτό το πείραμα που απέτυχε με την Νομισματική Ένωση, θα είχε γίνει αντικατάσταση με ένα πιο υγιές.
Μπορώ να πω πως ήταν ακόμη μια ανάλυση που αλλάζει τον τρόπο που βλέπει κανείς το κοινό νόμισμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, γιατί η ουσία είναι να βλέπεις πέρα από εκεί που βλέπεις. Δηλαδή να βλέπεις πέρα από τα συνθήματα και να καταλαβαίνεις τους μηχανισμούς πίσω από το κάθε τι. Αυτά από εμάς για σήμερα. Πείτε μας ποια είναι η δική σας άποψη για το Target 2 και ποιο είναι το μέλλον του ευρώ. Αφήστε μας τα σχόλιά σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, ένα share και εγγραφή στο Economics Bros για περισσότερες τέτοιες αναλύσεις. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, να θυμάστε να σκέφτεστε κριτικά, αλλά κυρίως ελεύθερα.